Βραβείο Ποιότητας 2008 στη Ρεθυμνιακή. Είναι γνωστό ότι οι Γερμανοί έχουν πάθος με την Κρήτη. Γερμανός είναι και ο Brand Brink, που παράγει την πρώτη φρέσκια βιολογική μπύρα στην Ελλάδα. Όλα ξεκίνησαν όταν ο κύριος Brink, καθηγητής Πανεπιστημίου στη Σκωτία, γνώρισε την Ευαγγελία Παπαδάκη, την ερωτεύτηκε και αποφάσισε να ζήσει στην Κρήτη. Ως εδώ καλά. Όταν θέλησε όμως να στήσει τη δική του επιχείρηση, ήρθε σε επαφή με το ελληνικό δημόσιο. 3 χρόνια ταλαιπωρήθηκε και αν δεν ήταν δικηγόρος η σύζυγός του, άδεια δεν θα έβλεπε. Όταν επιτέλους ήρθε η άδεια, αγόρασαν ένα κτήμα στο σπήλι, έχτισαν τις εγκαταστάσεις και άρχισαν να παράγουν την υπέροχη φρέσκια μπύρα τους. Στη βιοτεχνία δουλεύουν όλοι μαζί, προσωπικό και αφεντικά. Η Βίνη έρχεται από το Ρόν της Γερμανίας, που είναι προστατευόμενη περιοχή με βιολογικές καλλιέργειες. Ο κύριος Brink ακολουθεί για την παρασκευή της μπύρας του το γερμανικό νόμο του 1560, ο οποίος καθορίζει ως υλικά της μπύρας τη βίνη, το κρυθάρι, το νερό και το λικίσκο, ενώ απαγορεύει αυστηρά την προσθήκη διοξιδίου του άνθρακα. Όσο για τα συλλεκτικά μπουκάλια της, θυμίζουν τα παλιά μοναστηριακά, συνοδεύοντας με παραδοσιακή αισθητική την έντονη γευστική απόλαυση.